Γεια σας. Γεια σας. Εσείς, τι νέα? Πώς πάνε τα κέφια? Γεια σας. Γεια σας ρε παιδιά. Γεια σας ρε παιδιά, τι γίνεται, τι κάνετε? Πώς μου είστε, πού βρίσκεστε? Καλώς ήρθατε και πάλι σε αυτό εδώ το κανάλι. Μαζευτήκαμε σήμερα εδώ, έτσι χαλαρά, σπιτικά, να κάνουμε κουβεντούλα, να πούμε τα νέα μας και με την ευκαιρία να σας πω τα αγαπημένα μου πράγματα που πήγα, είδα και έκανα τον μήνα Οκτώβριο. Ούτε και ο καιρός ξέρει τι θέλει, να τα λέμε κι αυτά. Οι ντουλάπες δεν ξέρεις αν πρέπει να ανεβάσεις τα καλοκαιρινά, να κατεβάσεις τα χειμερινά, είσαι κάπου στο ντεμί. Αγαπημένη ξένη σειρά για τον μήνα Οκτώβριο είναι με διαφορά το Two Broke Girls. Υπερσειράρα. Υπερσειράρα. Οι πρωταγωνίστες είναι δύο κοπέλες, τελείως αντίθετοι χαρακτήρες μεταξύ τους. Η μία είναι η Max, το αλάνι που κάνει επικίνδυνα πράγματα, παράνομα, δεν ξέρει ποιοι είναι οι γονείς της, δεν ξέρει από πού είναι. Είναι γενικά ό,τι να είναι. Είναι η ό,τι να είναι τύπισσα. Η άλλη είναι η Caroline, η οποία είναι πάρα πολύ πλούσια και έχασε όλη την περιουσία της και αναγκάζεται και δουλεύει σε ένα φασφουντάδικο το οποίο είναι βρώμικο, αυτά. Συχτηρίζει για τη ζωή της συνεχώς. Και η όλη υπόθεση είναι αρχικά πώς αυτές οι δύο καταφέρνουν και συμβιώνουν μαζί και τι τρόπους βρίσκουν για να μαζέψουν λεφτά. Εντάξει. Κάνουν τα πάντα. Εισόδιο είναι 20 λεπτά. Δεν προλαβαίνεις να βαρεθείς. Είναι πα. Η όλη σειρά είναι ένα ανέκδοτο. Ένας Κινέζος, μία τρελή, μία πλούσια που δεν είναι πια πλούσια, ένας που θέλει να δείχνει το πουλί του και μία μυρζιά. Και ένα άλογο. Αν δεν έχετε δει το Two Broke Girls, κλείστε το βίντεο αυτό, πατήστε pause και πηγαίνετε, ξεκινήστε, δείτε τη. Και μετά επιστρέψτε εδώ. Είναι μια σειρά που θέλεις να τη βλέπεις όλη την ημέρα. Two Broke Girls. Ο ορισμός της κωμωδίας. Πιστεύω, αρχίζω και τρελαίνομαι. Από ελληνικές σειρές μου έχει τραβήξει το ενδιαφέρον το κάτι χωρισμένα παλικάρια, το οποίο είναι πάρα πολύ αστείο, είναι τρελή κωμωδία, είναι του γιατρού. Η υπόθεση είναι ότι 5 άντρες χωρίζουν και αποφασίζουν να μείνουν όλοι μαζί. Καταλαβαίνετε τι γίνεται όταν 5 άντρες μένουν μαζί. Πλακώνονται αυτοί μες στο σπίτι, κάνουν φάρσες. Ο κακός, ο χαμός ο ίδιος. Είναι η σειρά που θα τη δει ο 14χρονος και ο 84χρονος. Είναι για όλες τις ηλικίες. Γιατί ένα τρελό μπέρδεμα με τους πρώην. Αν είναι να μιλήσουμε για πρώην, να μιλήσουμε για πρώην. Νομίζω όλους μας έχουν κυνηγήσει πρώην. Μα έχουν έρθει κατά το σπίτι μας, μας έχουν παρακαλέσει. Είναι σειρά που πρέπει να τη δείτε. Πρέπει να τη δείτε. Ιδιωτικές ζωές. Μόνο ιδιωτικές δεν είναι αυτές οι ζωές. Είναι μια παράσταση του Νοέλ Κάουαρ σε σκηνοθεσία Αλέξη Ρίγλη. Έχει να κάνει με ένα ζευγάρι που χωρίζει και ξανασυναντιούνται με τους καινούριους συντρόφους τους σε ένα ξενοδοχείο και γίνεται ο κακός ο χαμός. Πάλι οι πρώην που λέγαμε πριν, πάλι οι πρώην παίζουν ρόλο. Το κουλό της υπόθεσης είναι 4 οι ρόλοι, αλλά παίζονται από 8 ηθοποιούς. Δεν θα πω περισσότερα, γιατί αυτή είναι και όλη η μαγεία της παράστασης. Η παράσταση είναι τέλεια, τέλεια, τέλεια. Από θέμα αισθητικής, από θέμα υποκριτικής των ηθοποιών, είναι λες και βλέπεις παράσταση στο Παρίσι και ταυτόχρονα παράσταση, δεν ξέρω, στη Νέα Υόρκη. Όχι παιδιά, πρέπει να πάτε να δείτε αυτή την παράσταση. Το ακούω όταν ξυπνάω, όταν ετοιμάζομαι, όταν ντύνομαι, όταν κοιμάμαι. Όποιον είσαι, θες να σηκωθείς να χορέψεις. Έγινε και αυτή η μίνι γυμναστική. Το αγαπημένο μου Instagram account για το μήνα Οκτώβριο, για το μήνα Νοέμβριο, για το μήνα Μάιο, για το μήνα Ιούνιο, για το μήνα Ιούλιο, για όλους τους μήνες, ο Do You Travel μπορεί να με τρελάνει εμένα. Ακόμα και με το όνομά του, σου πετάει στη μούρη. Do You Travel. Ο τύπος δεν έχει σταματήσει να ταξιδεύει
κάνει να νιώθεις ότι είσαι και εσύ εκεί. Είναι τόσο ρεαλιστικές, τόσο καθαρές, τόσο ωραίες φωτογραφίες. Αρχικά σκέφτεσαι τι λάθος έχω κάνει με τη ζωή μου. Τι στραβά πάει στη ζωή μου. Αλλά δεύτερη σκέψη είναι που έχει πάει ο τύπος. Θέλω να πάω τώρα. Θέλω να είμαι φίλος του. Θέλω να γίνει ο κολλητός μου και να με παίρνει μαζί του σε μία βαλιτσούλα έτσι μικρή. Δεν θα ενοχλώ, έτσι σε ένα μικρό βαλιτσάκι τόσο να είμαι κι εγώ μαζί του σε αυτό το ταξίδι. Αφού μας ρωτάς, do you travel? Let's travel together and you pay. You pay, I travel. Do you travel? Μαζί του είναι και η κοπέλα του. Εκεί λοιπόν που τρώνε το πρωινό τους, που έχεις ζηλέψει ήδη από αυτά που τρώνε και από το μέρος που τα τρώνε, σκάγει μια καμήλα. Πα! Να μια καμήλα. Δεν ξέρω ο τύπος τι κάνει σε αυτή τη ζωή και έχει τη δυνατότητα να ταξιδεύει παντού. Να μπείτε να τον δείτε, να τον ακολουθήσετε, να ζηλέψετε. Τι δουλειά πρέπει να κάνεις για να κάνεις τόσα πολλά ταξίδια? Και για το τέλος, σας κράτησα φυσικά το φαγητό. The biggest pleasure ever. Το Mama είναι μπραντσάδικο, αλλά έχει και μεσημεριανό και βραδινό. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μαγαζί. Είναι νομίζω άνω γλυφάδα. Έχει πάρα πολύ ωραίους χυμούς, πολύ ωραία smoothies, τέλεια pancakes. Είναι το pancake, το σωστό το pancake, ρε παιδί μου. Το αυθεντικό, το αμερικάνικο, το σωστό, το βαρβάτο. Καλό θα είναι να κλείσετε μπρι πάτε, γιατί εμείς δεν το ξέραμε και πήγαμε και περιμέναμε μια μισή ώρα. Το δεύτερο μαγαζί είναι στο Μοναστηράκι, λέγεται Hansel & Gretel, το οποίο είναι κουκλίστικο, παραμυθένιο. Φυσικά τέλειο για το Instagram. Τέλειο για να πας μόνο εκεί και να μην θες να φας. Τέλειο για να πας εκεί να βγάλεις φωτογραφίες και selfies. Βασικά το Hansel & Gretel είναι για όσους λατρεύουμε τα γλυκά. Μόνο ζαχαρωτά, μόνο καραμέλες, μόνο γλυφιτζούρια, μόνο παγωτά, βάφλες. Κλείσω κάπου εδώ, θα το κλείσουμε αυτό το βίντεο. Θα ήθελα να μου γράψετε στα σχόλια τα δικά σας αγαπημένα για το μήνα Οκτώβριο. Έτσι ρε παιδάκι μου, να γνωριστούμε. Να ξέρουμε λίγο παραπάνω πράγματα ένας για τον άλλον. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείτε να κάνετε ένα like, να κάνετε ένα share, να κάνετε ένα subscribe στο κανάλι. Και μπορείτε να πατήσετε και το κουδουνάκι για όταν ανεβαίνει βίντεο από εδώ να σας έρχεται μπαμ ειδοποίηση ότι ανέβηκε βίντεο και να είστε οι πρώτοι, να είστε οι πρώτοι που το δείτε, να είστε τυχεροί, να είστε οι καλύτεροι. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα στο επόμενο βίντεο. Τώρα να είχαμε μία βάφλα ρε παιδάκι μου, παγωτό έτσι γεμάτο, τη χαρούμα ρε παιδί μου.